Θέλεις να μας πεις κάτι για το κόκκινο σπίτι, την έκθεση που έχει μέσα? Πολύ ωραία. Μίλα κοντά στο μικρόφωνο. Κοντά στο μικρόφωνο για να ακούγεσαι, ναι. Ωραία η ρομποτική. Έπαιξες? Όχι. Γιατί? Δεν κατάλαβα. Α, είναι λίγο δύσκολο. Χαμήλωσε λίγο το μικρόφωνο, φύγει πολύ. Ναι, ακούγεσαι πολύ πέρα. Περάσε. Μίλα λίγο πιο δυνατά. Ναι. Λίγο πιο δυνατά. Α, δεν πρόσεχες. Ήρθα πιο πριν. Α, Ήρθα τώρα πιο μετά. Λίγο πιο πριν. Λίγο πιο δυνατά. Δεν κατάλαβα. Α, εντάξει, δεν πειράζει. Υπάρχει κι άλλη φορά. Ευχαριστούμε πολύ, φίλε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα μας πεις δυο λόγια εσύ? Έλα λίγο πιο εδώ μόνο στο τετράγωνο το πέμπτο δίπλα. Εκεί. Όχι, όντως φαίνεται. Τώρα η έκθεση μέσα. Έπαιξε με το ρομπότ. Ήταν ωραίο. Είχαν καλή δουλειά. Έλα από εδώ. Έχει πολύ. Πολύ ωραία. Από εκεί δεν είσαι. Με τι σχολείο είσαι? Και είναι και ταξιδευτής, γιατί Ήρθατε από εκεί για εμάς να δείτε έκανε εδώ. ταξίδι από εκεί. Μας έχουμε φέρει ένα ρομπότ. Α, Αλλιώς η Ομενχούτσα. ευχαριστούμε πολύ.